απέναντι στα εκβιαστικά διλήμματα της κυβέρνησης, που λέει ή εφαρμόζουμε αυτό το πακέτο στήριξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου με όλα τα μέτρα λιτότητας που αυτό συνεπάγεται, ή τελικά χρεοκοπούμε ως κράτος. Είναι ένα εκβιαστικό δίλημμα. Ποια κατά τη γνώμη σου θα πρέπει να είναι η απάντηση της αριστεράς? Ναι. Καταρχήν να παρακολουθήσουμε λίγο το εκβιαστικό δίλημμα της κυβέρνησης, γιατί και αυτό έχει την εξέλιξή του διαχρονική. Το δίλημμα αυτό δεν υπήρχε στις 4 Οκτωβρίου, όταν έγιναν εκλογές. Τότε ο κ. Παπανδρέου έλεγε υπάρχουν λεφτά. Με πεποίθηση, και έλεγε μάλιστα πως θα κάνει αναδιανομή. Δηλαδή, όχι, δεν θα μας πάρει μόνο, αλλά θα μας δώσει χρήματα. Αργήσαμε να καταλάβουμε ότι όταν ο κ. Παπανδρέου έλεγε υπάρχουν λεφτά, εννοούσε υπάρχουν στο πορτοφόλι σας λεφτά, φέρτε τα εδώ. Εν πάση περιπτώσει. Μετά ανακάλυψε κάποια στιγμή πως τα πράγματα, υποτίθεται ότι ανακάλυψε, δηλαδή ότι είναι πιο ζώρικα, και άρχισε να θέτει τα διλήμματα στα οποία αναφερόμαστε. Το πρώτο δίλημμα που έθεσε είναι ή θα πάρουμε κάποια ήπια μέτρα τώρα, το πρώτο πακέτο που είχε πάρει για τους δημόσιους υπαλλήλους, ή θα αναγκαστούμε μετά να πάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως οικέτες και να πάρουμε χειρότερα μέτρα. Όπως είδατε, τα έκανε και τα δύο. Και πήρε τα πρώτα μέτρα και η απειλούμενη χρεοκοπία δεν αποφεύχθηκε. Μετά είπε ότι το δίλημμα είναι αν θα πάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ότι πρέπει να πάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να πάρουμε σκληρά μέτρα, γιατί αλλιώς θα αναγκαστούμε να πάμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και πάλι ο κ. Παπανδρέου. Από τα δύο, διάλεξε και τα δύο. Και κατάφερε να πάει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Μάλιστα κατάφερε το απίθανο, δηλαδή χρειάζεται προσπάθεια για να είναι κανείς τόσο ανίκανος, τόσο χρεοκοπημένος, κατάφερε να συνδυάσει τα χειρότερα στοιχεία και των δύο κόσμων. Και να πάρει τελικά δάνειο με επιτόκια τοκογλυφικά Ευρωπαϊκής Ένωσης και με όρους τύπου Ταϊλάνδης, Ινδονησίας κτλ. Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Τώρα το δίλημμα είναι ότι ή έπρεπε να πάρουμε τα μέτρα αυτά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ή θα χρεοκοπήσουμε. Λοιπόν, και πάλι από τα δύο θα πετύχει και τα δύο. Και τα μέτρα τα πήρε και θα χρεοκοπήσει η Ελλάδα στο τέλος, έτσι όπως πάει. Διότι σας είπα και πριν, γιατί είναι μαθηματικά αδύνατον να αποπληρωθεί αυτό το χρέος. Δηλαδή δεν γίνεται να πάρεις όλα αυτά τα μέτρα και να έχεις χρέος 150% μετά από 10 χρόνια. Μόνο για τόκους, ο Βρετανικός Economist, πέραν πάσης σοσιαλιστικής υποψίας υποθέτω, και αυτό σε περιοδικό του City Net, έγραφε πως σε 2 χρόνια ή 3 χρόνια η Ελλάδα θα πληρώνει μόνο για τόκους 8,5%. 8,4% για την ακρίβεια. 8,4% για τόκους, όχι τοκοχρεωλήσια. Τοκοχρεωλήσια είναι κάπου 20%. Για τόκους, ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό αντιστοιχεί στα λεφτά που δίνουμε κάθε χρόνο για παιδεία, υγεία και συντάξεις. Αυτό το πράγμα ούτε εάν οι Έλληνες συνηθίσουν να δουλεύουν σε συνθήκες εργατών της Κίνας και του Βιετνάμ δεν είναι δυνατόν να προχωρήσει κάτι τέτοιο. Άρα η χρεοκοπία έρχεται με αυτή την πολιτική της κυβέρνησης και ο σκοπός είναι να ανατρέψουμε την πολιτική αυτή, η αριστερά, οι εργαζόμενοι, τα συνδικάτα, οι κοινωνικές οργανώσεις, προτού αυτά τα μέτρα ανατρέψουν την κοινωνική μας υπόσταση. Τώρα, τι μπορεί να γίνει αυτό το μεγάλο πρόβλημα? Τι είδους πρόγραμμα, τι θα έπρεπε να διεκδικήσει και τι μπορούν να επιφέρουν οι εργαζόμενοι σε αυτές τις συνθήκες? Ποιος είναι ο άλλος δρόμος? Θα έλεγα πως πολλά μπορεί να πει κανείς εδώ, ωστόσο η βασική πόλη μιας εναλλακτικής απάντησης πρέπει να στηρίζει στο εξής τετράπτυχο. Πρώτον, η ανατροπή αυτών των μέτρων. Σας είπα και πριν ότι ήδη τα μέτρα αυτά οδηγούν σε οικονομικό αδιέξοδο, το ομολογούν και τα πιο έγκυρα έντυπα διεθνώς. Ο Κρούγκμαν, ο νομπελίστας, ο οικονομόλογος, τελευταία το γράφει στο New York Times, αρχίζει να γίνεται συνείδηση ότι είναι θυσίες χωρίς κανένα απολύτως αντίκρισμα. Πρώτον λοιπόν η ανατροπή αυτών των μέτρων. Δεύτερον, και θα ήθελα να πω εδώ ότι μια άλλη πλευρά της χρεοκοπίας της κυβέρνησης είναι ότι βιάστηκε να ξεμοναχιάσει την Ελλάδα και να πάρει όλο το βάρος μόνη της στη στιγμή που αποδείχθηκε αυτό που έλεγαν οι αριστεροί οικονομολόγοι για την πρώτη στιγμή. Ότι το πρόβλημα είναι πανευρωπαϊκό και παγκόσμιο και ότι άρα δεν έχει κανένα λόγο η Ελλάδα να βγει και να πάρει όλο το βάρος πάνω της. Πρέπει να διεκδικήσουμε πανευρωπαϊκή λύση στο πανευρωπαϊκό πρόβλημα. Ήδη η Αγγλία μας ακολουθεί κατά πόδες. Δεν είναι μόνο δηλαδή τα μικρά ευρωπαϊκά γουρνάκια, τα PIGS που λέγανε η Ελλάδα, η Ιταλία, η Πορτογαλία κλπ. Που έχουν το πρόβλημα. Η Αγγλία έρχεται, σε λίγο θα έχει ένα έλλειμμα της τάξης του 13% και ένα χρέος της τάξης του 100%. Η γαλλική Le Monde είχε πρόσφατα αφιέρωμα με τίτλο «Η Βρετανία θα γίνει μια δεύτερη Ελλάδα». Αυτό είναι λοιπόν το πρώτο, η ανατροπή των μέτρων. Το δεύτερο είναι η επαναπραγμάτευση του χρέους υπό την απειλή της μονομερούς τάσης πληρωμών. Τι θα πει αυτό? Σημαίνει ότι
η Ελλάδα πρέπει να πει στις ξένες τράπεζες, οι οποίες έχουν το βασικό όγκο του χρέους της, έτσι, δηλαδή οι γαλλικές και οι γερμανικές κυρίως, και κατά δεύτερο λόγο άλλες ευρωπαϊκές τράπεζες, ότι αυτό το χρέος είναι αδύνατο να εξυπηρετηθεί και προκειμένου να μην χάσουν τα πάντα, να μην κάνει δηλαδή μονομερή στάση πληρωμών, πρέπει να επαναδιαπραγματευτεί μια μερική τουλάχιστον διαγραφή αυτού του χρέους και επίσης μια επιμήκυνσή του. Είναι εξωφρενικό αυτό που γίνεται, διότι αν εγώ και εσείς έχουμε ένα πρόβλημα με την τράπεζα, δεν μπορούμε να εξυπηρετήσουμε το χρέος, έχουμε πάρει ένα στεγαστικό δάνειο, χάνουμε τη δουλειά μας, έχουμε οικονομικές δυσκολίες και δεν μπορούμε να το αποπληρώσουμε. Θα πάμε στην τράπεζα να διαπραγματευτούμε μια καλύτερη εξυπηρέτηση, θα τους πούμε θα πάρεις τα λεφτά σου, αλλά πιο άνετα ρε παιδί μου. Αντί για 5 χρόνια, κάντα μου 10 χρόνια. Και ούτω καθεξής, έτσι. Υπάρχει μια διαδικασία συνεννόησης σε αυτό το τομέα. Δεν είναι δυνατόν η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, ένα ολόκληρο κράτος, να καταδικάζεται να πάρει τόσο εξοντωτικά μέτρα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα υπό την απειλή των διεθνών τραπεζιτών. Και πρέπει να πούμε εδώ πως επαναδιαπραγμάτευση του χρέους έχει γίνει με πάρα πολλές χώρες. Στα τελευταία 40 χρόνια έχει γίνει κατά μέσον όρο μία χώρα το χρόνο έχει κηρύξει στάση πληρωμών. Υπάρχει μια πρόσφατη έκθεση δύο οικονομολόγων του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, του ίδιου του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, που λέει ότι στην περίπτωση της στάσης πληρωμών, ακόμα δηλαδή και της ολοκληρωτικής στάσης λέμε τώρα, έτσι, δεν λέμε επαναδιαπραγμάτευση, λέμε δεν πληρώνω. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, όσες χώρες το κάναν, τιμωρήθηκαν βεβαίως από τις αγορές για ένα διάστημα, δηλαδή δεν τους δίναν δάνεια για ένα διάστημα και επίσης φύγανε επενδυτικά κεφάλαια γιατί θεωρούσαν τη χώρα αυτή αναξιόπιστη, αλλά ο χρόνος που κράτησε αυτή η τιμωρία ήταν κατά μέσον όρο της τάξης των 2 ετών. Δηλαδή μόνο για 2 χρόνια κράτησε ο εξωστρακισμός αυτής της χώρας από τις διεθνείς αγορές. Μετά από λίγο, οι ίδιοι αυτοί οι τραπεζίτες οι οποίοι ζημιώθηκαν από τη στάση πληρωμών, κατάπιαν την πληγωμένη τους περηφάνεια και την οργή τους για τα διαφυγόντα κέρδη τους και ξαναέκαναν ουρά στον γκισέ αυτής της χώρας για να της δώσουν λεφτά. Εδώ και σε επαναστατικότερες αλλαγές. Πάρτε τι έγινε στην Ρωσία μετά την Οκτωβριανή Επανάσταση. Μετά από 4 χρόνια, από το 1917, και ενώ έχει μεσολαβήσει εμφύλιος πόλεμος και όλα αυτά τα πράγματα, με τη νέα οικονομική του Λένιν δεν μαζεύτηκαν στον γκισέ της σοβιετικής εξουσίας οι νέκμεν για να κάνουν επενδύσεις και να προσφέρουν δάνεια. Από τέτοια πράγματα έχει πείρα όλος ο κόσμος νομίζω και επομένως κάτι τέτοιο είναι απολύτως ρεαλιστικό να γίνει. Βεβαίως με ένα κόστος, αλλά σε αυτή την περίπτωση το κόστος θα είναι προσωρινό ενώ το όφελος θα είναι μόνιμο. Το τρίτο στοιχείο που πρέπει να συμπληρώσει μια τέτοια πρόταση είναι η εθνικοποίηση των τραπεζών και η λειτουργία τους υπό λαϊκό κοινωνικό έλεγχο σε αυτές τις συνθήκες. Αυτό θα γίνει και αναγκαστικά από ένα σημείο και μετά, διότι στην περίπτωση επαναδιαπραγμάτευσης ειδικά του χρέους θα υπάρξει ένας ορισμένος τραπεζικός πανικός, θα επιχειρηθεί να φύγουν κεφάλαια στο εξωτερικό και να δυνατήσει η ρευστότητα των τραπεζών. Επομένως και για λόγους αυτοσυντήρησης το κράτος, μια προοδευτική κυβέρνηση στην Ελλάδα, θα υποχρεωθεί να εθνικοποιήσει τις βασικές τράπεζες και να τις χρησιμοποιήσει σαν μοχλό εσωτερικής ανάπτυξης. Ορισμένοι το εμφανίζουν αυτό λες και είναι περίπου κομμουνισμός το να εθνικοποιήσουν τις τράπεζες. Μπορεί σε κάποια νέα παιδιά που θυμούνται μόνο την περίοδο της φιλελεύθερης οπισθοδρόμησης της ανθρωπότητας να φαίνεται σαν πολύ εξτρεμιστικό. Αλλά στην Ελλάδα μέχρι τη δεκαετία του 90 οι τράπεζες ήταν όλες κρατικές όπως θυμάστε. Και τις είχε εθνικοποιήσει μάλιστα πολλές από αυτές ο Καραμαλής που τον είχαν κατηγορήσει για σοσιαλμανία το 1974. Λοιπόν, είναι κάτι πολύ λιγότερο ριζοσπαστικό από ό,τι φαίνεται και, εν πάση περιπτώσει, οι ακραίες κοινωνικές καταστάσεις και οικονομικές κρίσεις όπως αυτές που ζούμε σήμερα επιτάσσουν και ριζοσπαστικά μέτρα για την αντιμετώπιση τους.